Λέτε για συζήτηση τώρα με τη δημοκρατία της Κούβας. Ποια δημοκρατία της Κούβας? Έχει δημοκρατία στην Κούβα? Γίνονται εκλογές στην Κούβα? Υπάρχει αντιπολίτευση? Υπάρχει αντιπολίτευση στην Κούβα και είναι όλοι μέσα στη φυλακή. Αυτά γίνονταν κάποτε στην Ελλάδα, που η Χρυσή Αυγή ως αντιπολίτευση ήμασταν όλοι μέσα στη φυλακή και γίνανε οι εκλογές του 2015 που εξελέγει ο ΣΥΡΙΖΑ με τα ψέματα και εμείς βγάλαμε εκλογές μέσα από τη φυλακή με ομιλίες από καρτοτηλέφωνα φυλακών. Στην Κούβα σήμερα όλη η αντιπολίτευση είναι φυλακή και λέει θα φύγει, λέει, ο αδερφός του Κάστρο, θα έρθει ένας Δίας κάτι, ο οποίος έχει εκλεγεί με ποσοστό 99,83%. Εδώ ο Χρειά και ο Στάλιν, του οποίου πολλοί σε αυτή την αίθουσα είναι θαυμαστές. Στην περιβόητη λοιπόν δημοκρατία της Κούβας που λέτε ότι πρέπει να ξεκινήσουν συζητήσεις με τα ευρωπαϊκά κράτη, υπάρχει μόνο κρατική τηλεόραση, δημοκρατική κρατική τηλεόραση, μόνο ένα ραδιόφωνο, απαγορεύεται το ίντερνετ, υπάρχει ίντερνετ δηλαδή μόνο σε κρατικά ίντερνετ καφέ. Έχουν γίνει δεκάδες χιλιάδες εκτελέσεις αντιφρονούντων λόγω πολιτικών φρονημάτων. Σας συνιστώ να διαβάσετε το βιβλίο Castro's Tropical Gulag, όπου περιγράφονται με ανατριχιαστικές λεπτομέρειες τα βασανιστήρια που γίνονται μέσα στις φυλακές της Κούβας, οι απάνθρωπες συνθήκες που βιώνουν όλοι οι πολιτικοί αντίπαλοι του καθεστώτος σε στρατόπεδα συγκέντρωσης, πώς γίνονται οι δίκες χωρίς μάρτυρες, χωρίς να υπάρχει δικηγόρος υπεράσπισης. Η Διεθνής Αμνηστία γράφει για την Κούβα ότι το μόνο που χρειάζεται να κάνει κανείς για να φυλακιστεί επί μήνες ή και χρόνια είναι να διαφωνεί με τις αρχές. Υπάρχει λογοκρισία κάθε δημοσιεύματος, δεν υπάρχουν ιδιωτικοί εκδοτικοί οίκοι, απαγορεύεται η εξαγωγή ή η εισαγωγή βιβλίων τα οποία έχουν χαρακτηριστεί αντιδραστικά και μιλάμε ακόμα και για βιβλία του Μπόρχες, για παράδειγμα, ποιητικές συλλογές, τα οποία είναι αντιδραστικά και τα καίνε.